Στο κατάμεστο θέατρο της Παλιάς Ηλεκτρικής, η Χαρά Τσιόλη χάρισε στο κοινό του Βόλου μια βραδιά γεμάτη γέλιο και συγκίνηση. Χυμαρώδης και άμεση, η Χαρά Τσιόλη ξεσήκωσε το κοινό με έντονη διάδραση και αυθόρμητες στιγμές επί σκηνής, αποδεικνύοντας για ακόμη μια φορά τη μοναδική της σχέση με τους θεατές. Η Χαρά Τσιόλη τόνισε πως είναι ευγνώμων για την αγάπη που εισπράττει συνεχώς από τον κόσμο. Όπως είπε, πολλοί θεατές έσπευσαν χθες νωρίτερα στο θέατρο προκειμένου να τη γνωρίσουν από κοντά. Έχουν έρθει από τις 7 η ώρα εδώ πέρα. Λέω, πού πάτε ρε παιδιά, μισό λεπτό κάνουμε πρόβα. Μπήκαν μέσα, χαρά. Η γυναίκα με το ταξί που με έφερε ήταν φαν, είχε πάρει εισιτήριο και ερχόταν. Βιώνω πάρα πολύ αγάπη. Όπου και να πάω, σε όποιο μέρος του κόσμου, πάντα έχω ανθρώπους εκεί που με περιμένουν και με αγαπάνε. Να με βάλουν σπίτι τους, να φάμε, να κάνουμε μαζί Πάσχα. Μεταξύ των θεατών της χθεσινής παράστασης ήταν και η γυναίκα που μετέφερε με το ταξί της στο θέατρο τη Χαρά Τσιόλη, με την ίδια να την ανεβάζει στη σκηνή την ώρα της παράστασης, έχοντας έναν απολαυστικό διάλογο μαζί της. Εγώ είμαι η τρελή του Βόλου. Το ξέρω ότι είσαι η τρελή του Βόλου, αλλιώς εμένα θα έδωσα. Μετά τη μεγάλη επιτυχία της χθεσινής παράστασης, ακολουθεί και δεύτερη σήμερα το βράδυ στον ίδιο χώρο, με τα εισιτήρια να είναι σχεδόν εξαντλημένα.